τα ναρκωτικά να έχουν κατακλείσει τον κόσμο μας, αλλά η εσωτερική συναισθηματική μας ψυχική οδύνη έχει παραμείνει ανεπηρέαστη. Τζίμις ψαγμένος. Τζίμι ψαγμένα, καλώς ήρθες στην εκπομπή μας. Όποιος νύχτα περπατεί. Καλώς σας βρήκα, Νικηφόρε Βλαδίμηρε Κουλτουριάρη. Είναι τιμή μου που είμαι πρώτη φορά σε μια τέτοια εκπομπή, που είμαι ο πρώτος στην πρεμιέρα και φυσικά μεγάλη τιμή που είμαι πρώτος καλεσμένος, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε εδώ απόψε μαζί μας για να θίξουμε θέματα όπως την κοινωνία, όπως την ψυχική φλόγα του κάθε εφήβου, οποιαδήποτε ηλικίας ανθρώπου και πάνω απ' όλα την εξωτερήκευση της ψυχής μας φλόγα. Το σημαντικό μέρος συζήτησης είναι αυτό, πιστεύω. Ναι. Η εξωτερήκευση. Είναι δύσκολο. Να τονιστεί Να αυτό. βάλεις ένα μεγάλο τόνο πάνω από αυτή τη λέξη για να το τονίσεις. Ο κάθε άνθρωπος έχει αυτή τη φλόγα, φυσικά, έτσι. Είναι παιδιά, μεγάλοι, ηλικιωμένοι, οποιοδήποτε. Το θέμα είναι να εξωτερικεύσει αυτή τη φλόγα, όπως είπαμε, που πρέπει να τονίσουμε, να βάλουμε ένα μεγάλο τόνο σε αυτή τη λέξη. Υπάρχουν πολλοί τρόποι βέβαια να το βγάλεις αυτό και να το αναπτύξεις με τέτοιο τρόπο, ώστε να προσφέρεις πράγματα, να αποδώσεις πράγματα στην κοινωνία, σε φίλους, γνωστούς, στη θρησκεία, την πολιτεία, στην καθημερινή σου ζωή, στον εαυτό σου, στην ψυχή σου. Άποψή μου βέβαια, πολύ τολμηρό το να κάτσουμε να θίξουμε ένα θέμα όπως τα ναρκωτικά στη σήμερα μέρα μας. Γιατί πλέον πιστεύω ότι μας έχουν καταπνίξει τα ναρκωτικά, μας έχουν ποτίσει τα ναρκωτικά και ότι τα δεχόμαστε έτσι απλά. Τα ναρκωτικά όχι. Δεν είναι καλά. Είναι κακά. Φυσικά. Γιατί δεν βοηθάνε, όπως είπαμε, στην εξωτερήκευση της φλόγας. Σε σβήνουν σαν άνθρωπο. Δεν σε αφήνουν να σκεφτείς. Αν και κάποιες φορές βοηθούν στη δημιουργία. Αλλά αυτό πάμε σε ένα άλλο τρυπάκι της μουσικής και της δημιουργίας της μουσικής μέσω των ναρκωτικών. Μπορείς να μας μιλήσεις γενικά, ξεκινώντας να μας μιλήσεις για την καριέρα σου, για τη μουσική σου καριέρα και πώς ξεκίνησε η καριέρα σου μέσω των ναρκωτικών και πώς τελείωσε η καριέρα σου αφού έκοψες τα ναρκωτικά. Έχω ασχοληθεί με πολλά πράγματα, είναι η αλήθεια. Από μουσική, ταινίες, σκάκι. Κάποτε φοιτής έπαιζα και τάβλη. Σου δημιουργεί ένα στρατηγικό μυαλό. Αλλά δεν είχε να προσφέρει πολλά πράγματα, καταλαβαίνεις, έτσι. Είναι απλά άσκοπες κινήσεις της ψυχής και του μυαλού. Πριν συνεχίσεις, ξέρω εγώ, μισό λεπτό. Ένα περπατητό. Έχω ακούσει ότι για ένα διάστημα ήσουν μπάσο. Κοίτα, ήμουνα και μπάσο και κιθάρα. Έχω ασχοληθεί πολύ με αυτά. Κάποτε είχα ασχοληθεί και με το τρίγωνο, αυτό που λένε κάλαντα, και έβγαζα ιδιαίτερους ήχους με αυτό. Ήτανε άλλο επίπεδο μουσικής. Ναι, και όταν λες αυτό για το ότι ήμουν μπάσο, ήμουν μπάσο σε μπάντες, όχι μόνος μου. Και έπαιζα, ας πούμε, μπάσ σόλος. Έπαιζα μπάσ σόλο σε μπάντες, rock μπάντες. Και μετά ασχολήθηκα, όπως είπαμε, με το τρίγωνο. Ήταν αμέσως το επόμενο στάδιο. Και ήμουνα σε rock μπάντα, ήμουνα μπάσο, ήμουνα το μπάσο της μπάντας. Και να ήμουνα μπάσο κάποτε, 90 ίσως. Κάπου τότε ήταν το διάστημα που παράτησες, μου φαίνεται, τη ροκ μουσική και ξεκίνησες με τα σκυλάδικα. Ναι, είχα περάσει και από αυτή τη φάση. Εκεί είχα φτάσει λόγω των ναρκωτικών. Πως η πρώτη ροκ μπάντα που είχα με το που ήμουν μπάσο εξελίχθηκε σε χρήση. Δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις τώρα, ανοιχτά στον αέρα, οι φήμες λένε ότι το πρώτο σιγαλίξ έδωσε ο βαθιστής της παρέας. Τραγωθής, και συνήθως τραγωθής είναι αυτός που ασχολείται πιο πολύ με Που τα είναι γενικά το κακό παιδί της παρέας. ναι. Γιατί είναι και ο frontman της μπάντας, όπως το καταλαβαίνουμε, και εξωτερικεύει Ναι. την κακή εμφάνιση. Μετά ασχολήθηκα με τα ναρκωτικά. Μιλαράκι, 1 ευρώ για ένα κουραφάν. Όπως καταλαβαίνουμε, συζητάμε για τα ναρκωτικά, ένα ζωντανό παράδειγμα της χρήσης της ουσίας των ναρκωτικών. 1 ευρώ, ένα ευρώ μόνο, 1 ευρώ για ένα ψωμί. Πεινάω, με διώξανε από το σπίτι και με στείλανε για την κατάσταση στο Πακιστάν, αλλά πήραν μόνο το μάτι και με επιστρέψανε πίσω. Ένα ζωντανό παράδειγμα της χρήσης ναρκωτικών. Αυτή που λέξεις και εγώ μικρό. 1 ευρώ. Ένα fucking euro, μου έπεσε το σαπόνι στη φυλακή και με πήραν ανάποδα. Και μετά με στείλανε για την κατάσταση στο Πακιστάν και μου κάνανε το μάτι, το κρατήσανε όλο. Έφτασε στο σημείο να δοκιμάσεις ναρκωτικά και ίσως σε μια πιο παλιά συνέντευξη σε ένα άλλο περιοδικό fashion, lifestyle, Vogue, μαζί με το Σάκη Ρουβά, ότι ας πούμε σου άρεσε και του νόμιζες ότι περνάς ωραία. Νόμιζα. Πρέπει να το τονίσω αυτό ακριβώς.
Τα ναρκωτικά ξεκίνησαν, όπως είπα, από τη ροκ ζωή. Τη ροκ πλευρά της ζωής μου. Και μετά κατέληξε σε σκυλάδικα. Δεν καταλάβαινα από οδηγούς. Κατάλαβες ότι ήταν σατανάδες αυτά τα πράγματα. Ναι. Ήταν ένας δαίμονας μέσα μου. Σκουλαρίκια, αλήτες. Όχι, αυτό θα σε διορθώσω. Δεν το σημαίνει. Δεν σημαίνει αυτό έτσι. Πάντα. Πώς δεν σημαίνει. Κάποιες φορές. Κάποιες φορές. Υπάρχουν και εξαιρέσεις που επιβεβαιώνουν την επιβεβαίωση. Τα σκυλάδικα. Αυτό είναι μια πολύ δύσκολη στιγμή της ζωής μου. Με πόνεσε. Στην καρδιά. Πληγώθηκα. Βαθιά. Στη ψυχή, καρδιά και μυαλό φυσικά από τα ναρκωτικά. Δεν είναι καλά. Είναι πολύ δραματικό αυτό. Ήταν ένα δράμα η ζωή μου. Πέρα από αυτό το δράμα πιστεύω ότι θα πέρασεις πολύ άσχημες στιγμές όταν η μάνα σου ξεκίναγε να πηγαίνει στα μπαράκια και να πουλάει το ίδιο της τον τραχανά. Είναι δύσκολο να αντιμετωπίσει μια τέτοια κατάσταση όταν η μάνα σου, ειδικά όταν βρίσκεσαι σε μια πολύ δύσκολη περίοδο της ζωής σου. Η μάνα σου να βγαίνει το βράδυ στους δρόμους, αργά, να μην το ξέρεις, και να πουλάει τραχανά. Καταλαβαίνω. Άσε ρε φίλε ένας κροκόδιλος ρε. Έχει βγάλει τα ρουθούνια ρε. Τα ρουθούνια έξω από το νερό το έχει ρε. Κότζα μάμ κροκοδίλας ρε. Ας το διάλο, δεν ασχολούμαι άλλο. Πιστεύω πως έδωσες κάτι πολύ σημαντικό στα παιδιά. Καταλάβανε κάτι πολύ σημαντικό. Έχει μείνει το μόνο. Γενικά- Άμα το πατήσεις και στο Google θα το βγάλει. Ευχαριστούμε που ήρθες στην εκπομπή μας. Εγώ ευχαριστώ για μια τέτοια πρωτόγνωρη εμπειρία. Για πρώτη φορά στην ελληνική τηλεόραση. Για μικρότερους, μεγαλύτερους. Μα αυτός είναι και ο σκοπός της εκπομπής μας, έτσι. Να αποδώσει κάτι, να μείνει κάτι δηλαδή σε αυτόν τον κόσμο. Να μην ξεχνάτε ότι τα φύλλα. Μεγάλο νόημα. Χαίρομαι που ήρθες. Τιμή μου. Ναι.